Κατάλαβες, μόνο με τις σπάτουλες μοίρανε. Δεν έχει και τίποτα να πάμε. Η Άννα άρθια. Προσφέρε. Γεια. Περιμένε μωρέ λίγο. Περίμενε μωρή. Έλα παπούτσια. Ναι. Ναι. Έτσι είναι. Όποιος θέλει να φάει τις γόβες μου να δει αν μπορεί να πεθάνει. Πού είναι το κεράδικο? Εγώ κάτι τούρτες βλέπω. Έλα, θα την είδω. Πού είναι ο Χρήστος? Εδώ. Ο Χρήστος είναι. Νάτος. Σφύριξα και έλειξε. Where can I find fast food? Here, right now. Could you help me?